Τι είναι ο μεταβολισμός? Ο μεταβολισμός είναι η μηχανή του σώματός μας, το σύνολο των διεργασιών που μετατρέπουν την τροφή σε ενέργεια. Κάθε κύτταρο, κάθε κίνηση, ακόμη και η αναπνοή μας, εξαρτώνται από αυτόν. Παρότι πολλοί πιστεύουν ότι ο μεταβολισμός είναι κάτι σταθερό, στην πραγματικότητα επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες, την ηλικία, τη μυϊκή μάζα, τη διατροφή, τον ύπνο και το επίπεδο δραστηριότητάς μας. Ένας πιο γρήγορος μεταβολισμός σημαίνει ότι το σώμα καίει θερμίδες αποτελεσματικότερα. Πώς τον ενισχύουμε? Με ισορροπημένη διατροφή, αρκετή πρωτεΐνη, τακτική άσκηση, ειδικά ασκήσεις ενδυνάμωσης και επαρκή ξεκούραση. Μικρές αλλαγές στην καθημερινότητα, όπως το να κινούμαστε περισσότερο και να πίνουμε αρκετό νερό, μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ο μεταβολισμός δεν είναι μυστήριο. Είναι ένας ζωντανός μηχανισμός που μπορούμε να υποστηρίξουμε με σωστές, απλές συνήθειες για περισσότερη ενέργεια και καλύτερη υγεία. Μέτκερ, ένα σύγχρονο ιατρικό διαγνωστικό κέντρο πολυιατρείο.